Υπάρχει ένα πολύ απλό κόλπο, δοκιμασμένο και αποτελεσματικό, αν θέλεις να ξεφορτωθείς τις άσχημες μυρωδιές στην κουζίνα. Θα βάλεις λευκό ξύδι σε ένα μπολ και θα το αφήσεις σε μια γωνιά της κουζίνας. Απλό, οικολογικό και αποτελεσματικό. Για την κουζίνα, τις μυρωδιές και το ξύδι υπάρχουν πολλά και ενδιαφέροντα βίντεο στο κανάλι μας. Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Εν τω μεταξύ, δείτε ένα μικρό απόσπασμα.